Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο μαγαζί μας. Σε τι μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Είμαι τουρίστρια. Βρίσκομαι στην Ελλάδα για 15 μέρες και τώρα φεύγω για τη χώρα μου. Θέλω να αγοράσω μερικά δώρα για την οικογένειά μου, τους συγγενείς και τους φίλους μου. Έχουμε πολλά αντικείμενα κατάλληλα για δώρα. Άλλα μικρά και άλλα μεγάλα. Πολλά φτηνά και μερικά πιο ακριβά. Τι θα θέλατε? Δεν έχω πολύ χώρο στις βαλίτσες μου, γι' αυτό θέλω να μάθω αν μπορείτε να τα στείλετε εσείς. Στέλνουμε σε όλα τα μέρη του κόσμου. Τα συσκευάζουμε ωραία ώστε να μην σπάσουν. Πόσο καιρό κάνει ένα δέμα από την Ελλάδα στην Αμερική? Τα δέματά μας τα στέλνουμε αεροπορικώς. Σε 15 μέρες θα πάρετε το δέμα σας. Και πόσο στοιχίζει ένα δέμα αεροπορικός? Εξαρτάται από το βάρος. Είναι ασφαλισμένο το δέμα? Μάλιστα, το ασφαλίζουμε. Αν χαθεί ή αν καταστραφεί, η ασφάλεια του πληρώνει. Επομένως, δεν πρέπει να φοβάστε τίποτα.